Ρε μωράκι, γύρνα στο πλάι. Κρυφαλίζει. Συγγνώμη, αγάπη μου. Θέλετε να είστε συνεχώς σε επαφή με τον αγαπημένο σας? Τώρα, με το νέο πρόγραμμα συμβολέου You and Me από τη Vodafone μπορείτε. Γιατί έχετε απεριόριστο χρόνο ομιλίας για να μιλάτε με το τέρι σας ασταμάτητα. Πραγματικά ασταμάτητα. Κινητή τηλεφωνία ακόμα πιο προσιτή με αποδείξεις. Vodafone. Πάθος για την κάθε στιγμή.